οι γεωπολιτικές εξελίξεις και τα εθνικά στην ατζέντα παραμένουν ασχέτως αν δεν πολύ συζητιούνται. Και τσούκου τσούκου δες και τα τηλέφωνα των φίλων μας και συμμάχων μας για τη διατήρηση της σταθερότητας στην Ανατολική Μεσόγειο, κατά πώς βολεύει τους πάντες. Καλό ακούγεται αυτό, σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά με ποιους όρους και ποιες προϋποθέσεις? Υπό την έννοια αυτή έχει ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον τι θα συμβεί στο Βίλνιους στην πρώτη μετεκλογική συνάντηση, αφού συμπτωματικά έτσι τα έφερε η ζωή ο επανεκλεγής πρόεδρος της Τουρκικής Δημοκρατίας και ο επανεκλεγής πρωθυπουργός της Ελληνικής Δημοκρατίας. Αλλά δεν είναι φυσικά μόνο αυτά, είναι πολλά που συμβαίνουν. Η Τουρκία κάνει παιχνίδι στα πλαίσια του ΝΑΤΟ, για παράδειγμα για την εισδοχή της Σουηδίας. Έχει και μερικές ψιλοαπαιτησούλες, όχι σοβαρά πράγματα. Τα στενά να πάψουν να λέγονται στενά, να λέγονται τουρκικά στενά. Καλημερίζω λοιπόν τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Γιώργο Αϊφαντή, με τον οποίο θα πούμε αρκετά σήμερα. Καλημέρα κύριε πρέσβη. Καλημέρα σας κύριε Σαχίνη, καλημέρα στους ακροατές. Χωρίς χάσιμο χρόνου, η ατζέντα των εθνικών έρχεται μπροστά και εδώ μας το λένε και οι φίλοι μας οι Αμερικανοί, ότι σε καλό κλίμα είστε, συνεχίστε και κάντε τα βήματα προόδου για συνομιλίες. Πώς το βλέπετε όλο αυτό το κλίμα? Πρώτα απ' όλα να πω κύριε Σαχίνη ότι από τακτική άποψη η διασύνη μας να συναντήσουμε τον πρόεδρο Ερντογάν στην διάστηση του Βίλνιους, στην σύνοδο κορφής του Βίλνιους, από τακτικής απόψεως δεν είναι σωστή. Διότι ο Ερντογάν εκεί θα είναι η πολύ φερνή νύφη. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος για να πει ναι στη Σουηδία από όλες τις πλευρές, από τους Σουηδούς, από τους Αμερικανούς, ακόμη και από τους άλλους συμμάχους, τους Γάλλους, παίρνει διάφορα μπόνους, παίρνει δωράκια. Θα είναι λοιπόν ένας άνθρωπος τον οποίο θα αντιμετωπίσουμε όταν βρίσκεται σε πολύ ισχυρή στιγμή. Δεν έχει νόημα όταν ο Ερντογάν έχει ακούσει τα μύρια όσα κομπλιμέντα, τις μύριες όσες υποσχέσεις και έχει προβάλει τις μύριες όσες απαιτήσεις παραστηνιακές, να αρχίσει η συζήτηση μαζί του. Μια συζήτηση η οποία όμως θα γίνει και θα παραπέμψει, θα σηματοδοτήσει, θα εγκαινιάσει μια άλλης μορφής, όπως μας έχει πει ο Πρωθυπουργός μας, διαδικασία. Δηλαδή δεν θα μπούμε στον ατέρμονα κύκλο των διερευνητικών επαφών, αλλά ο νέος Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Γιαναπετρίδης, με την τεράστια εμπειρία του πάνω στα θέματα εξωτερικής πολιτικής και διαπραγμάτευσης, θα δει τον ομολογό του τον Χακάν Φιντάν και θα αρχίσουν θα βάλουν ένα γρήγορο έναν οδικό χάρτη, σύντομο, γρήγορο, ο οποίος θα συζητά όλα τα θέματα που έχει ανοίξει η Τουρκία. Κάτι θέλετε να πείτε με την τοποθέτηση του κυρίου Γεραπετρίτη, αλλά δεν είναι μόνο ο κύριος Γεραπετρίτης, είναι και ένας άνθρωπος, συναδελφός σας στο παρελθόν, η κυρία Παπαδοπούλου, που έρχεται από την πρεσβεία μας στις Ηνωμένες Πολιτείες και αναλαμβάνει το χαρτοφυλάκιο κάτω από τον κύριο Γεραπετρίτη, προφανώς με επίγνωση των διπλωματικών. Αυτό δεν σας κάνει λιγάκι πιο θαρετό στο ότι, δεν ξέρω αν είναι σωστή ή λάθος τακτική, ότι καλώς πάμε σε ένα διάλογο έχοντας και εμείς τα δικά μας χαρτιά όμως πάνω στο τραπέζι? Θα πρέπει να δούμε ποια είναι τα δικά μας χαρτιά. Η ελληνική κοινή γνώμη, οι Έλληνες δημοσιογράφοι, οι Έλληνες αναγνώστες, ακροατές, τηλεθεατές δικαιούνται να ξέρουν με ποια χαρτιά πηγαίνουμε πάνω στο τραπέζι. Ο κύριος Γεραπετρίτης βαρύνεται με την συνόψισε πάρα πολύ εύστοχα τη λογική ότι οι φιλοδοξίες μας είναι μέχρι τα εξεναστικά μίλια, από εκεί και πέρα κάντε ό,τι θέλετε, δεν μας ενδιαφέρει. Η κυρία Παπαδοπούλου, για όσους τη γνωρίζουν, και τη γνωρίζω πολύ καλά από τότε που ήταν τρίτη γραμματέας
και ασχολιόταν με τα ελληνοαμερικανικά της βάσης τότε. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πλήρως ταυτισμένος με τις επιλογές των Ηνωμένων Πολιτειών. Και έχει τοποθετηθεί εκεί διότι έχει αποδείξει την προσήλωσή της στην οικογένεια του Πρωθυπουργού, στην αδελφή του, σε διαχρονικά. Δεν θέλω να πω τίποτα, δεν περιμένω τίποτε καλό από την κυρία Παπαδοπούλου, και οι συνάδελφοι γνωρίζουν και τις θέσεις της και το ύφος διοικήσεώς της. Θα μιλήσει από μόνη της και θα τα δούμε όλα στην πορεία. Πάντως θέλω να πω λοιπόν ότι με αυτήν την ομάδα ο Χακάν Φιντάν, ο οποίος έχει δει τον Μπλίνκεν και έχει εξηγήσει ακριβώς ότι, τι θέλει η Τουρκία. Γιατί για την Τουρκία το να δώσει την έγκρισή της στη Σουηδία, που εικάζω ότι θα την δώσει εκτός αν υπάρξει αθέτηση στα μείζωνα των απαιτήσεών της, έχει βάλει και μια σειρά από συμπληρωματικά δώρα που απαιτεί να λάβει. Μέσα σε αυτά τα συμπληρωματικά δώρα είμαστε πρώτοι-πρώτοι. Δηλαδή η Τουρκία θέλει να συζητήσει τον ΝΑΤΟ την αποστρατιωτικοποίηση των νησιών. Επιλέγει το φόρουμ το οποίο θεωρεί ότι θα έχει το πάνω χέρι και θα έχει το πάνω χέρι και επιβάλλει για τη συζήτηση. Θα το δεχθεί η Ελλάδα. Η ημερήσια διάταξη σε οποιοδήποτε επιτροπή της συμμαχίας και πολύ περισσότερο στο Συμβούλιο Υπουργών και Μονίμων Αντιπροσώπων καθορίζεται με ομοφωνία. Θα το δεχθούμε ναι ή όχι. Αυτό είναι ένα βασικό ζήτημα. Από εκεί θα δούμε, αυτό θα είναι το litmus test, όπως λένε οι φίλοι μας οι Αγγλοσάξονες, η λίδια λίθος των προθέσεων της ελληνικής κυβέρνησης. Θα δεχθεί να συζητήσει την αποστρατιωτικοποίηση με όλες τις εκφάνσεις. Δηλαδή όχι να αποσύρουμε και τον τελευταίο φαντάρο, αλλά να αποσύρουμε τα βαρέα όπλα, να μην τοποθετήσουμε άλλα. Θα βγούμε και θα πούμε ότι δεν αναγνωρίζουμε καθεστώς περιορισμένης κυριαρχίας στα νησιά του Αιγαίου μετά την τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Και οι οποιασδήποτε διατάξεις της συνθήκης της Λοζάνης που θέλει να θεωρήσουμε ο πρόεδρος Ερντογάν έχουν καταστεί εκ των πραγμάτων ανενεργές, obsolete το λένε, ξεπερασμένες λένε οι φίλοι μας οι Αμερικανοί. Θα τα πούμε αυτά τα πράγματα. Και θα τα πούμε μόνο κατηδίαν, τι θα λέμε δημόσια στους τρίτους ή στον ελληνικό λαό. Γιατί αυτά έχουν σημασία στη διπλωματία. Τι δεσμεύσεις αναλαμβάνεις δημόσια. Το τι θα πεις κατηδίαν συγκρίνεται με αυτά που λες δημόσια. Εάν δημόσια δεν μιλάς, ή πολύ χειρότερο, εάν άλλα λες δημόσια και άλλα λες κατηδίαν, ο αντίπαλος έχει στο χέρι. Άρα πηγαίνουμε σε μια διπλωματική μάχη για την οποία εγώ οφείλω να πω ότι δεν είμαι αισιόδοξος. Εγγίζει να υπενθυμίσουμε τη ρίση του Αϊνστάιν. Το έχει κάνει πολλές φορές ο Πρωθυπουργός. Πιστεύει ότι μπορεί να τα βρει με την Τουρκία. Μπορεί να κάνει κάποιες υποχωρήσεις, βρε αδελφέ. Δεν είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε σε ένταση. Μα όταν το λες αυτό, ο άλλος καταλαβαίνει ότι αρκεί να σε έχεις την ένταση και θα κάνεις παραχώρηση. Η σωστή απάντηση είναι ότι αν θέλετε ένταση, δεν υπάρχει, sky is the limit. Και εγώ ζω μια χαρά με την αδρεναλίνη της έντασης. Όταν λες δημόσια ότι δεν θέλω ένταση, ουσιαστικά λες στον άλλον ότι θα σου δώσω κάτι για να μην δημιουργείς ένταση. Με ρωτάει εδώ ο φίλος ο Κώστας, εξηγεί με έναν τρόπο ο κύριος Πρέσβης το γεγονός ότι αυτή τη φορά η δική μας πλευρά έχει ανακοινώσει τη συνάντηση στο Βίλνιους, αλλά η Τουρκία ακόμη δεν έχει πει τίποτα. Μήπως έχει θέση προαπαιτούμενα για αυτή τη συνάντηση η Τουρκία? Τα προαπαιτούμενα τα ξέρουμε, γι' αυτό υπάρχουν οι πρέσβεις, γι' αυτό υπάρχουν οι μόνιμοι αντιπρόσωποι και όταν λέω πρέσβεις όχι μόνο οι δικοί μας και οι Αμερικανοί. Δεν πιστεύω ότι ο κύριος Πρωθυπουργός πηγαίνει στη συνάντηση χωρίς να έχει την παραμικρή ιδέα για το αντικείμενό της. Δεν είναι ραντεβού στα τυφλά ποτέ η διπλωματία.
Υπάρχει Τούρκος πρέσβης στην Αθήνα. Νομίζω ότι ελπίζω να μην είναι ο πρώτος που θα καλέσει ο κύριος Γεραπετρίτης, έτσι, και αυτή την ξεφτύλα να τη ζήσουμε. Όπως δεν θα είναι, πρέπει να είναι και έχει και η Κύπρος πρέσβη στην Αθήνα. Ας καλέσει αυτόν να δει πρώτο. Εν πάση περιπτώσει, θα τα διαβιβάσει. Θα φροντίσει να τα διαβιβάσει. Είτε στο ανώτερο επίπεδο, είτε σε υπηρεσιακό επίπεδο, θα φροντίσει να διαβιβάσει η άλλη πλευρά πώς βλέπει την συνάντηση. Θα έπρεπε να το κάνουμε κι εμείς. Αλλά τώρα μπαίνουμε σε μια τακτική, δηλαδή ο περισσότερος κόσμος στο σκάκι ενδιαφέρεται ποιος κερδίζει. Ξέρω εγώ παλιά, όταν εγώ ήμουν νέος, Φίσερ Μπόρις Σπάσκι. Ποιος κερδίζει, η Αμερική με το Φίσερ ή η Σοβιετική Ένωση τότε με τον Μπόρις Σπάσκι, μια πάρα πολύ έξυπνο και ευγενέστατο άνθρωπο. Ελάχιστοι μπαίνανε να δουν με ποια τακτική, στρατηγική ο κάθε παίκτης κέρδιζε τον κάθε αγώνα. Έτσι λοιπόν τώρα έχω την αίσθηση ότι μιλάω για θέματα που ενδιαφέρουν πάρα πολύ λίγους. Ο πολύς ο κόσμος, ψηφίζοντας όπως ψήφισε, είπε ότι θέλει την ησυχία του. Προφανώς με αντίτιμο. Το ζήτημα είναι όμως ότι πάντοτε πρέπει να έχει ο λαός, η κοινή γνώμη, το δικαίωμα να το πληρώσει, να αποφασίσει όταν της δοθεί το αντίτιμο. Δηλαδή, όταν πηγαίνει στο ταμείο, πριν αγοράσεις μπορεί να πεις δεν το θέλω, είναι πολύ ακριβό. Θα της δοθεί αυτή η ευκαιρία, φοβούμαι πως όχι. Λέει εδώ Δημήτρης, παρακαλώ πολύ, και μάλιστα στέλνει το μήνυμα, αν κατάλαβα καλά, από τη Φλόρινα. Καλημέρα στον κύριο Αϊφαντή. Το πρόβλημα με εμάς, κύριε Αϊφαντή, είναι με τι χαρτιά πάμε σε συζήτηση ή μήπως το ζήτημα είναι ότι δεν έχουμε καθόλου χαρτιά. Μήπως θα ήταν μια ευκαιρία τώρα που έχουμε μη τι άλλο αυτοδύναμη κυβέρνηση και δεν είχαμε μια οριακή κατάσταση όπως είχαν οι γείτονες να κρατούσαμε μια πιο σκληρή στάση. Γιατί δεν περιμέναμε για παράδειγμα τους Τούρκους να κάνουν το πρώτο βήμα για συζήτηση, αλλά τρέχουμε εμείς πάλι. Τώρα αυτά είναι ότι ελάχιστοι άνθρωποι υπάρχουν στην Αθήνα που τολμούν να πούν όχι στους Αμερικανούς, τις παρενέσεις τους και στους Γερμανούς. Ελάχιστοι. Ούτε ο κ. Γεραπετρίτης ούτε η κυρία Παπαδοπούλου είναι από αυτούς, το αντίθετο. Και πιστεύω ότι ο Πρωθυπουργός κάνει λάθος να ακούει αυτές τις απαιτήσεις. Αλλά είναι θέμα, ξέρετε, φιλοσοφίας. Είναι θέμα φιλοσοφίας. Ας μην κάνουμε όμως δίκη προθέσεων, θα γίνει σύνοδος, θα βγουν οι ανακοινώσεις και θα ανακοινωθούν και οι συναντήσεις για να υλοποιηθούν αυτά τα οποία συμβουλεύουν οι σύμμαχοι και απαιτούν οι γείτονες. Λοιπόν, εκεί, όταν θα έχουμε περισσότερα στοιχεία, εγώ βλέπω όπως βλέπει ένας άνθρωπος που έχει εμπειρία από ποδόσφαιρο δύο ομάδες στο πρώτο πεντάλεπτο. Τις βλέπω και στο ζέσταμα, στην προπόνηση. Δεν αισθάνομαι την αισιοδοξία, αλλά βέβαια στο ποδόσφαιρο σημαίνουν θαύματα, στην πολιτική όχι. Ο φίλος ο Νίκος. Πώς βλέπει ο κύριος Αϊφαντής την τοποθέτηση από τη μια Γεραπετρίτη στο εξωτερικό και δένδια στο άμυνας, λαμβάνοντας υπόψη το πρόσφατο κυβερνητικό παρελθόν και τα επιτεύγματα, σε εισαγωγικά το έχει βάλει, των δύο αυτών κυβερνητικών παραγόντων. Διότι πρόκειται για δύο υπουργεία που κανονικά θα έπρεπε να λειτουργούν συνεργατικά σε κάθε περίπτωση, συμπληρώνοντας το ένα το έργο του άλλου. Όταν βρεθεί Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος θέλει να οι υπουργοί του να συνεργάζονται αντί να λειτουργούν ως φεουδάρχες στην δυναστεία των Βουρβώνων, όπου ο μονάρχης ήταν ο ύπατος κριτής και εξισορροπητής των ανταγωνισμών των φεουδαρχών του. Ναι. Δεν υπάρχει τέτοιος πρωθυπουργός και ο κύριος πρωθυπουργός στηρίζει μια κακή παράδοση. Αυτά τα δύο υπουργεία να μην επικοινωνούν, αρχής γενομένης από τις εχθρικές σχέσεις που έχουν και τις αποκλίνουσες σχέσεις που έχουν και φιλοδοξίες και αντιλήψεις που έχουν οι επικεφαλής τους. Μάλιστα.
Τώρα, λέει εδώ άλλος φίλος, ο Νίκος, μιας και αναφέρθηκε σε Ρώσος καρκιστή ο κύριος πρέσβης, θα ήθελε να κάνει ένα σχόλιο για ό,τι συνέβη το Σάββατο στη Ρωσία. Τι διαβάζει ο ίδιος αλήθεια πίσω από τα γεγονότα? Είναι ένα θέμα το οποίο είναι ανοιχτό, δεν έχω τελεσίδικη άποψη. Αυτό το οποίο με έχει εντυπωσιάσει και το μοιράζομαι με τους ακροατές σας, κύριε Σαχίνη, και με εσάς βεβαίως, είναι ότι ένας άνθρωπος ανέλαβε ένοπλη δράση κατά του Προέδρου της Ρωσικής Ομοσπονδίας, κινήθηκε ένοπλα προς την πρωτεύουσα, αντάλλαξε πυρά και υπήρχαν θύματα ένθεν και ένθεν με τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, και αυτός ο άνθρωπος είναι τώρα παραμένει ζωντανός. Αυτό είναι πολιτικά άμα το δει κανείς, και αν έχει μια εμπειρία από την τρόπο λειτουργίας του ρωσικού πολιτικού συστήματος και τον τρόπο με τον οποίο οι Ρώσοι πολίτες θέλουν να βλέπουν την κυβέρνησή τους, γιατί μην ξεχνάτε ότι ο Πούτιν εκλέγεται παρά τα αυτά, έτσι, έχει εκλεγεί όλες αυτές τις φορές και η υποστήριξή του είναι αρκετά υψηλή, ασχέτως τι λένε τα δυτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κανένα διπλωμάτης δεν θα σας πει ότι ο Πούτιν δεν την χάνει την λαϊκής υποστήριξη και δεν την χάνει ακόμη. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο είναι ξενίζει τους πάντες. Πιστεύω ότι για λόγους αυτοσεβασμού και επιβεβαίωσης αξιοπιστίας της, οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες, οι οποίες είναι πολύ καλά εκπαιδευμένες σε αυτού του είδους τις δουλειές και σε πολλές άλλες, θα ρυθμίσουν το θέμα με τον Πριγκόζιν. Διότι εάν δεν το ρυθμίσουν, θα υπάρχουν και άλλοι στασιαστές σε κάθε αυτοκρατορία όπως είναι η Ρωσία, με πλήθος λαών, με πλήθος εθνικών οντοτήτων και μία και από πάνω έρχεται το τσιμέντο της ρωσικής εθνικής συνείδησης. Μπορεί να είσαι μουσουλμάνος όπως ο Καντήροφ, αλλά να αισθάνεσαι Ρώσος. Μπορεί να είσαι, Γκαγκαούζος, αλλά να αισθάνεσαι Ρώσος. Όχι Γκαγκαούζος, ένα σωρό τέτοιες μικρές εθνότητες έχουν. Αυτό μπαίνει σε περιπέτειες αν αφαιθεί ο Πριγκόζιν να κάνει αυτή τη δουλειά που έκανε. Και επιπλέον ήταν ένα εργαλείο η Βάγνερ στην Αφρική και στην Ασία, το οποίο εστράφει κατά του χειριστή του. Η Βάγνερ ήταν η ανεπίσημη προέκταση των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Ουσιαστικά λοιπόν η Ρωσία έχει υποχρεώσεις διεθνείς, τις οποίες εκτελούσε η Βάγνερ, και τώρα θα πρέπει να διαλυθεί αυτή η εταιρεία και να αναλάβει να τις κάνει κάποιος άλλος, απευθείας οι ίδιες οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις. Μπαίνουν ζητήματα, και τα ζητήματα αυτά μπαίνουν από το γεγονός ότι όπως και στον πόλεμο του Βιετνάμ το πρόβλημα ήταν ότι ο αμερικανικός στρατός, ο ισχυρότερος του κόσμου, δεν μπορούσε να κερδίσει επί του πεδίου, έτσι και ο ρωσικός στρατός, όχι ο ισχυρότερος του κόσμου, δεν μπορεί να κάνει καλά τους Ουκρανούς, τους μισθοφόρους που τους υποστηρίζουν, τη Δύση που υποστηρίζει την Ουκρανία, δεν μπορεί να κάνει, δεν μπορεί να δώσει τη λύση που έπρεπε να δώσει στο ουκρανικό μέτωπο. Και η αποτυχία φέρνει γκρίνια, διχόνιες, γενικά ένα κακό κλίμα, το οποίο όπως και με την περίπτωση της Αμερικής θα αρχίσει σιγά σιγά, αν δεν έχει ήδη αρχίσει, να περνάει μέσα στη ρωσική κοινή γνώμη και να τίθενται τα ερωτήματα γιατί δεν μπορούμε να κερδίσουμε τους Ουκρανούς. Και τελικά αφού δεν μπορούμε, γιατί πήγαμε. Θυμίζω και κλείνω με αυτό ότι το βασικό αίτημα των Αμερικανών από τότε που άρχισε το ζήτημα του Βιετνάμ ήταν ή να κερδίσουμε τον πόλεμο ή να φύγουμε. Win the war or get out. Αυτό ήταν το βασικό σύνθημα. Δεν νομίζω ότι οι Ρώσοι σκέφτονται πολύ διαφορετικά. Δηλαδή η ρωσική κοινή γνώμη κάποια στιγμή δεν αναρωτιέται. Γιατί δεν κερδίζουμε στην Ουκρανία, ας πούμε, και αν δεν μπορούμε να κερδίσουμε ή δεν έπρεπε να πάμε, τότε τι κάνουμε? Γιατί δεν καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να το σταματήσουμε. Αυτή η διαρκής αιμορραγία θα ενοχλήσει κέρια. Σαφές.
Θέλω να κλείσουμε με ένα σώμα ερωτημάτων που όμως μας φέρνουν στην πολιτική πραγματικότητα της χώρας που αφορά τα εθνικά θέματα, την επαύριο των εκλογών. Λέει ο Περικλής, πρώτα-πρώτα, δεν είναι λίγο σκληρό να λέτε, κύριε πρέσβη, πως ο λαός επέλεξε την ησυχία του στις εκλογές, όταν όσα λέει δεν αναδεικνύονται καν από τα κεντρικά, τα συστημικά ΜΜΕ, για να μην πούμε ότι τελούν εν αγνία και βομβαρδιζόμαστε από μία ητοπάθεια ή τη ίσονο προσπάθεια? Ο Κώστας. Θεωρεί ο κύριος πρέσβης ότι η επίσκεψη Ομπάμα στην Αθήνα ήταν τυχαία και μάλιστα λίγο πριν την κάλπη, ή εξυπηρετούσε τις ευρύτερες γεωπολιτικές μεθοδεύσεις των ΗΠΑ? Ο Γιάννης. Στην ουσία, με τον Γεραπετρίτη που συναντιόταν στα ξενοδοχεία με τους Τούρκους κρυφά, η δουλειά είναι έτοιμη, απλά πρέπει να εφαρμοστεί. Το μόνο που με μπερδεύει είναι ο Δένδιας, το άμυνας δεν κολλάει. Καλημέρα σας, λέει. Και τέλος, ο φίλος ο Γρηγόρης. Μήπως το πολιτικό σκηνικό στη χώρα μετά τις εκλογές βολεύει για γρήγορη τακτοποίηση κατά πώς θέλουν οι μεγάλοι παίκτες των εθνικών μας θεμάτων? Ναι, τα καταλαβαίνω τα ερωτήματα. Και το πρώτο και το τελευταίο βάζουν ένα ουσιαστικό ζήτημα. Είναι ο λαός κυρίαρχος? Και αν είναι κυρίαρχος, είναι κάθε 4 ετή. Ο λαός είναι ανά πάσα στιγμή κυρίαρχος. Και όταν τίθεται θέμα αλλαγής της επικράτειας, γιατί αυτό είναι το αίτημα των Τούρκων. Το αίτημα των Τούρκων δεν είναι ούτε δικαιώματα εκμετάλλευσης, ούτε συνδιαχείριση. Το ουσιαστικό τους αίτημα είναι νησιά, γη μέσα στο Αιγαίο. Το έχουν πει σε όλους τους τόνους, το βάζουν σταθερά σε όλες τις διαπραγματεύσεις, ότι έχουμε καταλάβει νησιά που δεν μας ανήκουν και ανήκουν τον κληρονόμο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Συνεπώς, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα. Ανά πάσα στιγμή ο ελληνικός λαός πρέπει να είναι κυρίαρχος. Κυρίαρχος κάθε πρωί. Όταν λοιπόν θα κάνει μια διαπραγμάτευση εφόλης της ύλης, που ουσιαστικά είναι μια αναδιαπραγμάτευση της συνθήκης της Λοζάνης, προσεγγίζουμε τη μικρασιατική καταστροφή των Αύγουστο πάλι, συμπληρώνονται 101 χρόνια από τότε, και η συνθήκη της Λοζάνης στις 23 είναι τα 100 της χρόνια, άρχισε να διαπραγματευόμαστε το Σεπτέμβριο του 23. Προσεγγίζουμε. Λοιπόν, όλα τα θέματα που ζήτησε ο Ερντογάν το 17 που ήρθε έχουν τεθεί πάνω στο τραπέζι και συζητώνται με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο. Όταν λοιπόν θα φτάσει σε μια κατάληξη αυτή η διαπραγμάτευση, θα πρέπει να ενημερωθεί ο ελληνικός λαός. Ειλικρινά, να γίνει συζήτηση. Έχουμε εμπειρία ότι δεν γίνεται. Το σχέδιο Ανάν, όταν το φέρανε, υπήρχε μια τεράστια φιλολογία και προπαγάνδα ότι είναι καλό. Κανείς δεν είχε κάτι να το διαβάσει, εκτός από τους ανθρώπους, 4-5 δημοσιογράφους και δημόσια πρόσωπα, οι οποίοι το διάβασαν και στάθηκαν απέναντί του και τροφοδότησαν με τις αναλύσεις τους την ψήφο της κυπριακής, του κυπριακού ελληνισμού. Συνεπώς χρειαζόμαστε να δούμε και ο λαός να αποφασίσει. Φοβούμαι ότι δεν είναι μέσα στην τακτική. Ξέρω πολύ καλά ότι οι Αμερικανοί προκρίνουν με τη βοήθεια προθήμων από την αντιπολίτευση να μαζευτούν 180 βουλευτές, να εκχωρήσουν σε διεθνές όργανο αρμοδιότητες του Κοινοβουλίου. Υπενθυμίζω ότι το Κοινοβούλιο με απλή πλειοψηφία μπορεί να αλλάξει τα όρια της επικράτειας, να δωρήσει το Καστελόριζο, να πάει από τα 10 μίλια στα 6, τον ενέριο χώρο μας να τον γυρίσει στα 6, να τον πάει στα 8 κτλ. Αυτό είναι μια απόφαση που παίρνει το Κοινοβούλιο με απλή πλειοψηφία του ολοαριθμού των βουλευτών, 151. Δεν θα το κάνουν έτσι. Θα εκχωρήσουν στο διεθνές όργανο που λέγεται, σε ένα διεθνές δικαιοδοτικό όργανο, στη Χάγη, να πάρει αυτές τις αποφάσεις. Και να τις πάρει με το πρόσχημα της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας. Αν κανείς ξέρει, καταλαβαίνει ότι με αυτό το πρόσχημα, εφόσον του δοθεί εντολή, στο συνυποσχετικό αναφέρεται ότι το δικαστήριο πρέπει να επιλύσει όσα προβλήματα ή όλα τα προβλήματα που θα ανακύψουν, ακόμη και μπορεί να πάρει αυτές τις αποφάσεις. Και θα έχει άλωθει το ελληνικό πολιτικό σύστημα ότι δεν χρειάζεται να γίνει στην Ελληνική Βουλή καμιά ψηφοφορία για αυτά. Ακόμη διότι έγινε μια αρχική
εκχωρήσαμε την αρμοδιότητα του κοινοβουλίου στο διεθνές όργανο που είναι το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, και το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για να οριοθετήσει επέλυσε και μια σειρά από παρεμπίπτοντα προβλήματα, από προβλήματα που ανέκυψαν. Ακόμη και με το, έγγραφο εξαίρεσης επί Υπουργείας Βενιζέλου περί εδάφους, εξοπλισμών και έτσι, ακόμη και αυτό μπορεί να παρακαμφθεί στο συνυποσχετικό. Εάν το συνυποσχετικό διατυπωθεί κατάλληλα, το δικαστήριο θα ερμηνεύσει ότι η Ελλάδα θα το υπογράφει με νεότερη έκφραση της κυρίαρχης βούλησής της, αναθέτει στο δικαστήριο και θέματα τα οποία τα εξαιρούσε το έγγραφο Βενιζέλου, η ρηματή διακοίνωση Βενιζέλου από την δικαιοδοσία. Άρα μπορεί να παρακαμφθεί, λέτε, ακόμη και αυτό το έγγραφο. Ναι. Εγώ, κύριε Σαχίνη, αυτό που γνωρίζω πολύ καλά και δεν κάνω εικασίες, είναι οι μεθοδεύσεις της ξένης πλευράς. Το πόσες από αυτές θα περάσουν και πώς και αν περάσουν πρώτα απ' όλα, γιατί τα σχέδια φτιάχνονται για να φαίνονται ότι δουλεύουν. Κανένας δεν εμφανίζει ένα σχέδιο που πάνω στο χαρτί φαίνεται ότι δεν δουλεύει. Το βέτο όμως σε κάθε σχεδιασμό τον έχει πραγματικότητα. Λοιπόν, εάν αυτά τα λαμπρά σχέδια που καταρτίζουν οι ξένες πρεσβείες και τα ξένα υπουργεία, σε ό,τι μας αφορά, μπορέσουν να δουλέψουν στην πράξη, αν θα τα καταπιεί το ελληνικό εκλογικό σώμα, ο ελληνικός λαός, η ελληνική κοινωνία ή όχι, αυτό δεν το ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι τι σχεδιάζουν και γι' αυτά ενημερώνω. Ξέρω πολύ καλά τι σχεδιάζουν, αυτό σχεδιάζουν. Αλλά δεν ξέρω αν θα πετύχει. Αν Φιλιππίν έχουν κοπεί επιδότηση του ηλεκτρικού ρεύματος, οι άνθρωποι ίσως εκνευριστούν όταν θα ακούσουν ότι αναθέτουμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, όργανο του ΟΗΕ, έτσι, δεν είναι κανένα περίεργο όργανο, να μας λύσει μια σειρά από προβλήματα και του εκχωρούμε την αρμοδιότητα ώστε να μην κληθεί η Ελληνική Βουλή, να μην μπει στη δύσκολη θέση με 150 ψήφους minimum 151 να παίρνει αυτές τις αποφάσεις. Ίσως λέω εκνευριστούν οι άνθρωποι εάν αυτό το πράγμα πάει παρακάτω. Γι' αυτό και ο κύριος Δένδιας, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά, είχε μιλήσει πριν τις εκλογές να το λύσουμε, να το τελειώσουμε το θέμα μέσα στον Ιούλιο. Εντάξει, δεν θα τελειώσουμε στον Ιούλιο, αλλά είναι ενδεικτική η δήλωση για το πόσο επώδυνη για την ελληνική πλευρά είναι αυτή η μεθόδευση. Διότι αν δεν ήταν επώδυνη, εκτός αν νομίζουμε ότι κερδίζουμε, έτσι, ότι θα έρθει η Τουρκία και θα μας δώσει πίσω τη Χερσόνησο της Ερυθρέας. Δεν ξέρω. Αν δεν ήταν επώδυνη, γιατί να τελειώσει γρήγορα? Γιατί να μην έχουμε μια διαπραγμάτευση θέμα προς θέμα με τον απαραίτητο κοινοβουλευτικό έλεγχο, η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας της Βουλής να ενσκύψει σε όλα αυτά κτλ. Θα μου πείτε τώρα τέτοιες ώρες, τέτοια λόγια. Τέτοιες ώρες, τέτοια λόγια και με ένα πολιτικό σκηνικό εντελώς διαφορετικό. Ένα σχόλιο θα ήθελα κλείνοντας. Διότι επηρεάζει τα εθνικά. Δηλαδή λέτε για έλεγχο. Μα πια η αντιπολίτευση δεν μπορεί να ασκήσει όχι πρόταση μορφής. Η αντιπολίτευση, όπως έδειξε και η συνάντηση του κυρίου Μπλίνκεν, ο οποίος δεν ξοδεύει τζάμπα τον χρόνο του. Και μια γρήγορη απάντηση, πολύ γρήγορα. Θεωρείτε τυχαία την έλευση Ομπάμα στην Ελλάδα? Προωθεί αυτό το λεγόμενο soft power των Ηνωμένων Πολιτειών, την αμερικανική επιρροή γενικότερα. Ήρθε εδώ για να μας πει μερικά πράγματα. Σωστά, έτσι. Πολύ έξυπνα, πολύ διπλωματικά έθεσε τις ενστάσεις του για το χειρισμό του ναυαγίου στην Πύλο, ο πρόεδρος Ομπάμα. Και το έθεσε κομψά, όπως πρέπει να το κάνει. Ο ελληνικός λαός δεν θέλησε να ακούσει. Σημειώνω ότι δεν θέλησε να ακούσει γιατί το θέμα το ήγηρε ο αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης, ο οποίος έχει το χάρισμα του Μίδα. Ένα και ένα κάνει δύο να βγει και να πει, ο κόσμος θα αρχίσει να το εξετάζει το ζήτημα. Δεν τον πιστεύουν. Έθεσε λοιπόν με τον τρόπο που συνηθίζει στο ελληνικό πολιτικό σκηνικό το θέμα, τις ενστάσεις, τα ερωτήματα, ο κύριος Τσίπρας, και σύσσωμη η ελληνική πλευρά
η ελληνική κοινή γνώμη πήγε ανάποδα απέναντί του. Βοήθησε το γεγονός ότι αυτά τα ερωτήματα τα επανέλαβε με τρόπο πάρα πολύ επικριτικό, άδικες επικρίσεις κατά της Ελλάδας, η τουρκική πλευρά. Ο Ομπάμα λοιπόν ήρθε και μας είπε ότι καλό είναι να μην συμβαίνουν στην περιοχή έρευνα και διασωσή σας τέτοια δυστυχήματα με εκατοντάδες νεκρούς. Καλό είναι να έχετε κανένα πλοίο που να μπορεί να ρημουλκίσει έμφορτα ή να διασώσει τους ανθρώπους από έμφορτα αλλιευτικά, γιατί θα έρθουν κι άλλα. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το ακούσουμε με προσοχή. Αν δεν μας αρέσει ότι το είπε όπως το είπε ο κύριος Τσίπρας, να σας ακούσουμε τουλάχιστον τον Ομπάμα. Δεν πρέπει να μας συμβαίνουν αυτά. Τα πράγματα κάνουν κακό για την ίδια μας την κοινωνία. Δεν μπορούμε να είμαστε η κοινωνία που βλέπει στα ανοιχτά της να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και να βρίζουμε τον Τσίπρα για αυτό που συνέβη. Τώρα, το άλλο θέμα... Ναι, ναι, να κλείσετε. Με ένα σχόλιο... Εάν το αποτέλεσμα που επηρεάζει και τα εθνικά, έχουμε ένα νέο πολιτικό. Απέρισε την αντιπολίτευση ο ελληνικός λαός. Τους είπε δηλαδή ότι η κυβέρνηση αυτή είναι καλή για αυτούς που την ψήφισαν, κακή για αυτούς που δεν την ψήφισαν, αλλά εσείς είστε ακόμα χειρότεροι. Εσείς δεν μπορείτε να καπηλεύεστε τις ελπίδες μας για ανατροπή της κατάστασης, είστε επικίνδυνοι. Τους έστειλε σπίτι τους. Αυτό. Εγώ και έγραψα ένα. Έγραψα ένα άρθρο στο Βήμα της Κυριακής των Εκλογών που εξηγεί ότι για πολλούς λόγους ο ελληνικός λαός απέλυσε την αντιπολίτευση. Ένας βασικός όμως είναι ότι η αντιπολίτευση έχει αποδεχτεί πλήρως κυβερνητικές θέσεις και σε ό,τι αφορά την σωστή θέση της ιστορίας με αφορμή τον πόλεμο της Ουκρανίας και σε ό,τι αφορά τον εξευτελιστικό περιορισμό της κυριαρχίας μας στα 6 ναυτικά μίλια υπό την απειλή των τουρκικών όπλων. Και βέβαια έχει παρακοντήσει την κυβέρνηση στα θέματα εκμετάλλευσης του πλούτου της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Ο Ανδρέας Παπανδρέου κέρδισε την ηγεμονία, την πολιτική ηγεμονία, προτάσσοντας μια διαφορετική εξωτερική πολιτική. Δεν μπορεί τώρα η οποιαδήποτε αντιπολίτευση, είτε του ΣΥΡΙΖΑ είτε οποιοδήποτε άλλου κόμματος, να συμφωνεί πλήρως με την κυβέρνηση στα θέματα και να υπερακοντίζει. Δηλαδή να είναι ακόμη καλύτερο παιδί, όπως σημειώνει ο κύριος Πάιετ, αγαπημένο παιδί των Ηνωμένων Πολιτειών, και να ελπίζει ότι ο κόσμος θα την προτιμήσει. Ο κόσμος προτίμησε τη Νέα Δημοκρατία, που είναι παραδοσιακά έτσι το συντηρητικό και φιλοαμερικανικό κόμμα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και είπε στον κύριο Τσίπρα ότι όλες οι υπερβολές του και... το γεγονός ότι υπερακόντισε, ας πούμε, σε φιλοαμερικανισμό δεν τον συγκινεί. Όσους συγκινεί ο φιλοαμερικανισμός, όταν λέω φιλοαμερικανισμός, εννοώ δηλαδή η εναπόθεση των πεπρωμένων μας στις Ηνωμένες Πολιτείες, περί αυτού πρόκειται. Διάβαζα τις προάλλες την Καθημερινή που έχει ένα παλιό ιστορικό τεύχος μέσα, που έλεγε ότι την ημέρα που υπογράψαμε την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ταυτίζουμε τα πεπρωμένα μας με την Ευρώπη. Δεν ταυτίζουμε με κανέναν τα πεπρωμένα μας. Τα πεπρωμένα μας αφορούν εμάς. Προϋπήρχαμε πριν την ενιαία Ευρώπη, θα υπάρχουν κατά πάσα πιθανότητα και μετά, ή πρέπει να υπάρχουμε και μετά. Λοιπόν, έρχεται η κυβέρνηση και κομψά λέει είμαστε σωστή πλευρά της ιστορίας, έρχονται οι άλλοι και πάνε ακόμα παραπέρα. Ανοιχτή κέρκυρα, ελεύθερη κέρκυρα, περάστε, κάνετε ό,τι θέλετε κτλ. Εμείς είμαστε ακόμη καλύτεροι. Σας εξυπηρετούμε ακόμα καλύτερα. Ο ελληνικός λαός δεν νομίζω ότι θέλγεται από αυτή την ιστορία. Έρχεται τώρα και ο λογαριασμός και στο ηλεκτρικό ρεύμα και στα εθνικά θέματα. Και πιστεύω ότι ακόμη και αν κάνει ο λαός, παίρνει αποφάσεις με τις οποίες εμένα δεν μ' αρέσουν, εσάς δεν σας αρέσουν, δεν αρέσουν σε κάποιους, έχει ανα πάσα στιγμή το δικαίωμα να καλείται να αποφασίσει και πάλι. Ιδίως για θέματα τα οποία άμα μπει υπογραφή μας δεν βγαίνει, όπως δείχνει και η Συμφωνία των Πρεσπών. Γιώργος Αϊφαντής, θα τα ξαναπούμε μαζί του. Θέλω να τον ευχαριστήσω σήμερα. Εγώ σας ευχαριστώ κύριε Σαχίνη. Γιατί συζητάμε μαζί του. Για την υπομονή του να μ' ακούσει. Συζητάμε μαζί του πράγματα που δεν συζητιούνται. Δυστυχώς, ενώ θα έπρεπε να συζητιούνται, επιμένω σε αυτό. Καλημέρα κύριε Αϊφαντή, να είστε καλά. Να είστε καλά, καλή σας μέρα.